Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαστε High Five και σήμερα είμαστε μόνοι μας εδώ με τον Κωνσταντίνο. Πες γεια ρε. Και είμαστε μετά από στο σπίτι του ήρθα εγώ να παίξουμε και θα παίξουμε τώρα ένα μπασκετάκι. Συγγνώμη αν δεν φαίνονται πολλά σημεία, διότι τραβάμε με το κινητό αυτή τη στιγμή. Και να μας συγχωρέσουν οι υπόλοιποι High Five, γιατί το βίντεο αυτό είναι τώρα τραβήχτηκε τυχαία. Να μην κι εγώ. Στα 5. Ωραία μπάλα. Τι? 0-0 κάναμε. Κάναμε. Εντάξει. Οπότε παιδιά, έχω βάλω εγώ. Ξεκινάμε. Πού είναι, δεν παίζουμε. Κοιτάξτε δείχτη. Ωραίο, Όχι ρε. Ναι. Δίκησα! Γενικά η κόφτας. Δίκησα! Λοιπόν, παιδιά, ακούστε κάτι. Θα πάμε να ευνηδιάσουμε τις αδερφές μας. Είναι στην πλησία αυτή τη στιγμή. It's cool! Κοιτάξτε! Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Πείτε γεια! Πείτε γεια! Γεια σας, High Five! Ναι. Τι κάνετε? Και αυτές ήταν οι αδερφές μας. Ναι! Πάμε να ξαναπαίξουμε μπάσκετ. Θα παίξουμε άλλο ένα challenge. Ρολόι. Ναι. Ξεκινάω πρώτο. Έλα. Όχι. Τώρα ξεκινάμε. Πάμε, αρχίζουμε. Τι. Ήσουν έτσι. Κάτω, και κάτω. Φέρε. Δεν μου πες πιο κάτω ρε γόρι μου. Αντίχε σου ρε. Και εσύ κι εγώ έτσι ήμουνα, μην μου το μέτρες.
Κολόφαρδο. Είμαι, το ξέρω. Όχι! Πρώτη χαμένη βολή. Δεύτερη χαμένη βολή. Κάνω παίξει! Έτσι, μπράβο. Πιο κάτω! Συντυχία σου, ρε. Μπράβο, Γιάννα! Άμα θέλω. Δεν φτάνεις, ρε. Έλα. Έξω, ναι! Σκάρα, εννοείται. Έλα. Άντε, γεια! Θα πάρει και ο κόλλος τώρα. Ρίξα. Όχι, έχουμε και τρίποντα, φίλε. Μπρο. Δεν ξέρω αν φέρω αυτή τη στιγμή. Μισό λεπτό, περίμενε. Θα φανείς αμέσως τώρα. Νάτος ο Κώστας. Και το βάλε. Απίστευτο. Το χάσε, airball. Κυνήγα, αγόρι μου. Άντε, χέσαι, πάλι από εκεί. Είμαι εκεί λίγο. Α. Σου έχει σπάσει η οθόνη, Άλλη μία για το ρίσκο. Ρισκάρεις. Οκ, boss. Έλα πάρ' την κάμερα, το κινητό. Μπράβο! Πάμε. Εγώ δεν ρίχνω τώρα. Αφού είσαι στην κάμερα. Δεν το χάσες. Το έχασε, δεν ξέρω να παίξει. Μην κλαις. Αυτό δεν κάνει, ρε. Περιμένε. Το στόμα ήτανε, ρε. Δεν με ξέρεις εμένα ακουστάει καλά. Για πάμε. Μπράβο Κώστα. Κοίτα! Τι να σου κάνει. Τι ώρα είναι τώρα. Παιδιά, η ώρα είναι 9 και 3. Έλα εσύ, δεν είσαι καλό. Άντε! Μπράβο, αγόρι μου! Έξω, αγόρι μου! Ρίσκο! Πώς και έτσι. Α, τον ηλίθιο. Κάνε του the ball. Και πάρ' την κάμερα. Κάνε το μπολ! Ωραία, αγγλικά ξέρει. Δεν πειράζει, γεια. Κοίτα πώς χρησιμοποιούν τα αριστερό. Στα airboard το ξέρω. Πάρ' την κάμερα τώρα και μην μιλάς. Περίμενε. Πάμε. Ρίξε από τα δέντρα. Σκαρφάλωσε πάνω.
Και αυτός εδώ που βλέπετε είναι ο ηττημένος. Κρίμα. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe αν δεν είσαι subscribe και αυτά από μένα. Να ρίξω ένα shoot και να κλείσουμε το βίντεο. Έχουν νικήσει. Ναι, ο Γιάννη. Αν πηγαίνεις τυχερός. Μπάλα. Αν το βάλω, το βάλω. Κάτα. Γιατί είναι θολή κάμερα. Εντάξει. Το έχασε. Είχαμε μπει στην πισίνα. Γεια σας. Και είμαστε μουσχεμα τώρα. Και μέσα Γιονάρης το πέ. Λοιπόν, είμαι εγώ και ο Γιάννης. Οι δύο είμαστε και στους high five. Τώρα θα κλείσουμε το βίντεο μας. Με έχω τρόπο. Άντε, γεια! Γεια σας, παιδιά. Καλή Κυριακή να έχετε. Γεια σας! Δεν ξέρουμε πότε θα ανεβεί. Όντως, μπορεί και σήμερα. Λοιπόν, ελπίζω να σας αρέσει. Γεια σας.